Καλησπέρα σας και από μένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και επίσης να ευχαριστήσω τους συναδέλφους στο ΡΕΑ για την αποδοχή όλα αυτά τα χρόνια και την πολύ ωραία συνεργασία που έχω αναπτύξει με κάποιους από αυτούς. Πραγματικά περνάω ωραία στη δουλειά. Και επίσης να ευχαριστήσω και το νοσηλευτικό προσωπικό του ογκολογικού τμήματος που πραγματικά κάνει εξαιρετική δουλειά. Και τις βλέπω τώρα εδώ, οπότε ειλικρινά ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα μιλήσω για τις νεότερες εξελίξεις στον πρώιμο καρκίνο του μαστού. Είναι αρκετές, θα προσπαθήσω να σας πω τα πραγματικά νεότερα δεδομένα. Ελπίζω να μην σας κουράσω, γιατί πρόκειται για θεραπείες, για φάρμακα. Θα προσπαθήσω να τα κάνω όσο πιο απλά γίνεται για να είναι κατανοητά και να μας μείνουν έτσι 2-3 σημαντικά σημεία. Ο καρκίνος του μαστού, όπως γνωρίζετε, είναι η συνηθέστερη κακοήθεια στο γυναικείο πληθυσμό. Ωστόσο, βλέπετε ότι τα ποσοστά θνητότητας από τον καρκίνο του μαστού είναι σχετικά χαμηλά, αντιστοιχούν μόνο στο 6,9% των θανάτων που οφείλονται σε καρκίνο. Οι βασικότεροι λόγοι είναι δύο. Ο πρώτος είναι ότι η νόσος πλέον ανιχνεύεται σε πρώιμο στάδιο. Βλέπετε ότι στη συντριπτική πλειοψηφία, όταν μια γυναίκα διαγνωστεί με καρκίνο του μαστού, ευτυχώς είναι σε αρχική φάση, μπορεί να αντιμετωπιστεί και ο στόχος είναι η ίαση, και μόνο ένα 6% όταν διαγνώσκονται έχουν ήδη μεταστάσεις. Γι' αυτό και όλες τα ποσοστά επιβίωσης συνήθως ξεπερνάνε το 90% στην πενταετία. Ο καρκίνος του μαστού δεν είναι μία νόσος. Χαρακτηρίζεται από ετερογένεια. Έχουμε διαχωρίσει 3 κύριους υπότυπους, οι οποίοι πραγματικά είναι τελείως διαφορετικοί, έχουν τελείως διαφορετική πρόγνωση και τελείως διαφορετική αντιμετώπιση. Ο πιο συχνός καρκίνος είναι η ορμονοευαίσθητη νόσος, δηλαδή οι όγκοι που εκφράζουν τους ορμονικούς υποδοχής, αντιστοιχούν περίπου στο 70%. Ένα 10 με 15% είναι ο τριπλά αρνητικός καρκίνος του μαστού, ενώ ένα 20% αντιστοιχεί στον HER2 θετικό, δηλαδή στους όγκους οι οποίοι υπερεκφράζουν στην επιφάνειά τους τον υποδοχέα HER2. Και όπως βλέπετε στο σχεδιάγραμμα, ανεξάρτητα από το στάδιο, τη χειρότερη πρόγνωση έχει πάντοτε ο τριπλά αρνητικός καρκίνος του μαστού. Θα ξεκινήσω με την ορμονοευαίσθητη νόσο, που είναι και η πιο συχνή. Είχαμε 15 χρόνια να έχουμε έγκριση νέου φαρμάκου στη συγκεκριμένη νόσο, στον πρώιμο ορμονοευαίσθητο καρκίνο του μαστού. Μέχρι που έχουμε πρόσφατα δεδομένα, πρόσφατες εγκρίσεις για τους αναστολείς των κυκλινοεξαρτώμενων κοινασών 4 και 6. Οι κυκλινοεξαρτώμενες κοινάσεις 4 και 6 παίζουν σημαντικό ρόλο στον κυταρικό κύκλο του καρκινικού κυτάρου. Είναι φάρμακα τα οποία μας έδειξαν πολύ καλά αποτελέσματα στη μεταστατική πρώτα νόσο. Τα τελευταία 6-7 χρόνια άλλαξαν τελείως τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τις γυναίκες με μεταστατικό ορμονοευαίσθητο καρκίνο του μαστού και τώρα βλέπουμε ότι περνάνε και στην πρώιμη νόσο. Εδώ έχουμε μια πολύ σημαντική μελέτη, τη μελέτη Monarch-E. Βλέπετε είναι μια μελέτη με πολύ μεγάλο πληθυσμό, 5.500 περίπου ασθενείς. Ασθενείς υψηλού κινδύνου για υποτροπή, ασθενείς δηλαδή με θετικούς λεμφαδένες. Χωρίζει τους ασθενείς σε 2 κατηγορίες, σε 2 ομάδες. Στην πρώτη ομάδα, που αντιστοιχεί και στο 91% βασικά του πληθυσμού της μελέτης, για να χαρακτηριστεί μια ασθενής ως υψηλού κινδύνου, λαμβάνονται υπόψη κάποια κλινικά και παθολογανατομικά της χαρακτηριστικά. Δηλαδή, είναι οι ασθενείς που έχουν πάνω από 4 διηθυμένους λεμφαδένες, είτε ασθενείς με 1 έως 3 διηθυμένους λεμφαδένες, αλλά είναι grade 3, χαμηλής δηλαδή διαφοροποίησης όγκη, ή το μέγεθος του όγκου είναι πάνω από 5 εκατοστά. Στη δεύτερη ομάδα, που αντιστοιχεί μόνο στο 9% του πληθυσμού, χαρακτηρίζονται ως υψηλού κινδύνου γυναίκες που έχουν το δείκτη κυταρικού πολλαπλασιασμού, το λεγόμενο K67, πάνω από 20%. Το κύριο καταληκτικό, η μελέτη τυχιοποιεί τις ασθενείς να λάβουν είτε ορμονοθεραπεία, που είναι το standard of care, ταμοξιφέν είναι ανοσολέα αρωματάσης, ή συνδυασμό ορμονοθεραπείας με τον CDK4/6 αναστολέα, το Abemaciclib. Και αυτό για 2 χρόνια. Το κύριο καταληκτικό σημείο της μελέτης είναι η επιβίωση χωρίς διηθητική υποτροπή, το λεγόμενο IDFS.
Θα περάσω κατευθείαν στα επικαιροποιημένα αποτελέσματα που είχαμε μετά από 4 χρόνια παρακολούθησης. Εδώ βλέπετε τα χαρακτηριστικά των ασθενών, βλέπετε ότι οι περισσότερες γυναίκες είχαν πάνω από 4 νηθημένους λυμφαδένες, οι περισσότερες ήταν grade 2 και grade 3 και είχαν όγκους μεταξύ 2 έως 5 εκατοστά. Και ήταν μια θετική μελέτη. Ο συνδυασμός με το καινούριο φάρμακο, με το abemaciclib, ορμονοθεραπεία είναι abemaciclib, μας έδωσε όφελος στην επιβίωση χωρίς υποτροπή της νόσου. Έχουμε μείωση του κινδύνου εμφάνισης υποτροπής κατά 33,6% και όσο αυξάνονται τα χρόνια παρακολούθησης βλέπετε ότι αυξάνεται και η απόλυτη διαφορά. Δηλαδή στα 4 χρόνια παρακολούθησης το όφελος είναι, η διαφορά μάλλον είναι 6,4%. Βλέπετε ότι ωφελούνται όλες οι υπομάδες των ασθενών και είχαμε όφελος και στην επιβίωση ελεύθερη απομακρυσμένης υποτροπής, απομακρυσμένης μετάστασης. Μειώθηκε ο κίνδυνος κατά 34%. Δεν έχουμε ακόμη δεδομένα για τη συνολική επιβίωση, είναι πολύ νωρίς και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το τι θα δείξει, υπάρχει ένα trend, μια τάση μάλλον ωφέλους και στην συνολική επιβίωση και είναι πολύ σημαντικό γιατί μιλάμε για επικουρική θεραπεία, έτσι. Ωστόσο μπορούμε να πούμε, φάνηκε ότι στον πληθυσμό που πήρε το συνδυασμό της ορμονοθεραπείας με το καινούριο φάρμακο είχαμε περισσότερους ασθενείς εν ζωή και λιγότερους θανάτους από τον καρκίνο του μαστού. Κάτι άλλο που είδαμε στη συγκεκριμένη μελέτη, επιβεβαιώσαμε στην ουσία αυτό που ήδη γνωρίζουμε, ότι ο δείκτης στο Ki-67, ο δείκτης κυταρικού πολυπλασιασμού, έχει πράγματι προγνωστική αξία. Δηλαδή, όσο υψηλότερος είναι, τόσο χειρότερη είναι η πρόγνωση. Ωστόσο, δεν είχε προβλεπτική αξία, δηλαδή η αποτελεσματικότητα του φαρμάκου ήταν ανεξάρτητη από το πόσο είναι το Ki-67, γι' αυτό και η έγκριση του φαρμάκου είναι ανεξάρτητη πλέον από το Ki-67. Και κάτι πολύ σημαντικό, τοξικότητα. Γιατί μην ξεχνάμε ότι πρόκειται για γυναίκες που παίρνουν επικουρική προληπτική θεραπεία. Το κυριότερο ανεπιθύμητο συμβάν είναι η διάρρεια και αυτό γνωρίζουμε ήδη από τη μεταστατική νόσο. Αν δείτε όμως, ευτυχώς στις περισσότερες περιπτώσεις είναι διάρρεια grade 1 και grade 2. Βέβαια για μια γυναίκα που πρέπει να λάβει για 2 χρόνια συμπληρωματικά, επικουρικά, ένα φάρμακο, ακόμη και αυτό το grade 1, grade 2 φτάνει, είναι αρκετό για να της χαλάσει την ποιότητα ζωής. Ωστόσο και από την εμπειρία τη δική μου, γιατί είναι πλέον ένα φάρμακο που το έχω δώσει αρκετά, αλλά και από την εμπειρία των υπόλοιπων συναδέλφων, έχουμε διαπιστώσει ότι αν ενημερώνουμε σωστά και εκπαιδεύουμε σωστά τις ασθενείς μας, είναι κάτι τελικά διαχειρίσιμο και κάτι που μπορούν να το ανεχτούν και να ακολουθήσουν σωστά την αγωγή τους. Πολύ πρόσφατα, πριν λίγους μήνες, στο ASCO, το ASCO είναι το Παγκόσμιο Συνέδριο Ογκολογίας που γίνεται κάθε χρόνο στην Αμερική, είχαμε τα αποτελέσματα επίσης μια σημαντικής μελέτης που περιμέναμε οι ογκολόγοι εδώ και χρόνια, της μελέτης Natalie, με ένα αντίστοιχο φάρμακο, το ribociclib. Είναι παρόμοια μελέτη με την προηγούμενη. Βλέπετε επίσης 5.000 ασθενείς που τυχαιοποιούνται ή να λάβουν το καινούριο φάρμακο με ορμονοθεραπεία, που εδώ βέβαια είναι μόνο αναστολέας αρωματάσης, είτε μόνο την ορμονοθεραπεία. Επίσης, κύριο καταληκτικό σημείο το IDFS, ωστόσο αλλάζει ο πληθυσμός. Απευθύνεται σε μεγαλύτερο πληθυσμό, δηλαδή αν δείτε, εδώ έχουμε και γυναίκες που έχουν αρνητικούς λυμφαδένες. Και ποιο είναι το ρασιονάλ πίσω, το σκεπτικό τέλος πάντων πίσω από το σχεδιασμό αυτής της μελέτης. Έχουμε δει όλα αυτά τα χρόνια ότι ακόμη και γυναίκες στα 2-2 και στα 2-3 που δεν έχουν βυθμένους λυμφαδένες, ακόμη και αυτές έχουν κίνδυνο υποτροπής μετά από αρκετά χρόνια, έτσι, μετά από αρκετές δεκάδες χρόνια. Επίσης, στη μελέτη δόθηκε μικρότερη δόση από αυτή που είχαμε συνηθίσει να δίνουμε στη μεταστατική νόσο και ο λόγος ήταν ότι θέλουν να δώσουν, να έχουμε λιγότερη τοξικότητα, χωρίς βέβαια να χάσουμε από την αποτελεσματικότητα. Επίσης, δόθηκε για περισσότερο χρονικό διάστημα το φάρμακο σε σχέση με το προηγούμενο, εδώ είναι για 3 χρόνια και το σκεπτικό ήταν ότι αν επιμικρύνουμε τη διάρκεια της θεραπείας, με αυτόν τον τρόπο
επιμικρύνουμε τη διακοπή του κυταρικού κύκλου και έτσι μπορούμε να οδηγήσουμε το καρκινικό κύτταρο σε μία αναστρέψιμη γύρανση για να αποφύγουμε την υποτροπή ακόμη και μετά από πολλά χρόνια. Εδώ βλέπετε τα χαρακτηριστικά των ασθενών. Θέλω να δείτε ότι συμμετέχουν και ασθενείς σταδίων 0, έτσι, σταδίων 2α. Βέβαια θα έπρεπε να έχουν στην έκθεση, στην παθολογνωμική έκθεση, κάποια χαρακτηριστικά άσχημα, όπως να είναι grade 3 ή να είναι grade 2, αλλά να έχουν υψηλό και 67. Δηλαδή είναι ευρύτερος ο πληθυσμός, δεν είναι αυτές που έχουμε στο μυαλό μας ως πολύ υψηλού κινδύνου. Βλέπετε ότι οι περισσότερες γυναίκες, μάλλον το 44% ήταν προεμεινοπαυσιακές γυναίκες και συμμετέχουν και άντρες στη μελέτη με καρκίνο του μαστού. Επίσης βλέπουμε ότι το 60% των ασθενών ήταν σταδίου 3, είχαν προχωρημένη νόσο. Οι περισσότερες ασθενείς είχαν 1 έως 3 διεθυμένους λυμφαδένες και η συντριπτική πλειοψηφία είχε λάβει προηγουμένως χημειοθεραπεία ή ορμονοθεραπεία. Από εδώ θέλω να δείτε ότι οι περισσότερες ασθενείς, το 80% τη στιγμή της πρώτης παρουσίασης των αποτελεσμάτων μετά από διάμεσο χρόνο παρακολούθησης 34 μήνες, δεν είχαν ακόμη καν ολοκληρώσει τα 3 χρόνια θεραπείας και μόνο ένα 20% βλέπετε ότι έχει πάρει όλη τη θεραπεία όπως προβλέπεται από το σχεδιασμό της μελέτης, έχει προλάβει να την ολοκληρώσει. Και αυτή η θετική μελέτη, απόλυτο όφελος στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή στο συγκεκριμένο cut-off 3,3% όσον αφορά την επιβίωση χωρίς υποτροπή της νόσου, 25% μείωση του κινδύνου υποτροπής. Ωφελούνται πάλι όλες οι υποομάδες. Και έχουμε σημαντικό όφελος και στην επιβίωση ελεύθερη απομακρυσμένης υποτροπής, όπως είχαμε δει και στη μελέτη του Abemaciclib. Έχουμε ένα απόλυτο όφελος 2,2%, 26,1% μείωση του κινδύνου εμφάνισης απομακρυσμένης μετάστασης. Είναι πάρα πολύ νωρίς φυσικά να μιλάμε για αποτελέσματα συνολικής επιβίωσης. Βέβαια και εδώ υπάρχει μια τάση προς όφελος του συνδυασμού στη συνολική επιβίωση και περνάμε στις ανεπιθύμητες ενέργειες. Οι κυριότερες ανεπιθύμητες ενέργειες αυτού του φαρμάκου, όπως γνωρίσαμε και από τη μεταστατική νόσο, είναι η ουδετεροπενία, η υπατητοξικότητα και η παράταση του QT διαστήματος. Και θέλω να σας δείξω εδώ, φαίνεται καλύτερα, ότι με τη μείωση της δόσης από τα 600 στα 400 mg είχαμε σημαντικά χαμηλότερο ποσοστά ουδετεροπενίας, αλλά και σημαντικά χαμηλότερα ποσοστά παράτασης του QT διαστήματος, βλέπετε μόλις 0,2%. Έτσι καταλήξανε οι ερευνητές ότι πράγματι το φάρμακο σε συνδυασμό με ορμονοθεραπεία έχει νόημα, έχει όφελος σε ένα ευρύτερο πληθυσμό γυναικών και μπορεί να χορηγηθεί με ασφάλεια, χωρίς ιδιαίτερες ανεπιθύμητες ενέργειες, στα 400 mg. Δεν πρέπει φυσικά να ξεχνάμε τις γυναίκες που έχουν κληρονομικό καρκίνο του μαστού, που φέρνουν μπράκα μεταλλάξεις. Έχω την αίσθηση ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα η ογκολογική κοινότητα έχει ευαισθητοποιηθεί αρκετά όσον αφορά αυτές τις γυναίκες. Έχουμε πλέον και τη δυνατότητα να το συνταγογραφούμε σε αρκετές από αυτές και να καλύπτουμε το μεγάλο κόστος που έχει αυτή η εξέταση. Και εδώ έχουμε δεδομένα στην πρώιμη νόσο. Είναι μια πολύ ωραία επίσης μελέτη η Ολύμπια. Εδώ συμπεριλαμβάνονται ασθενείς με γαμετικές μεταλλάξεις στο BRCA1 και BRCA2 γονίδιο που είναι υψηλού κινδύνου για υποτροπή. Και όπως βλέπετε έχουμε και γυναίκες με ορμονοευαίσθητο καρκίνο του μαστού αλλά και με τριπλά αρνητικό καρκίνο του μαστού. Αυτές λοιπόν οι ασθενείς, εφόσον ολοκλήρωσαν τη χημειοθεραπεία και το χειρουργείο, στη συνέχεια τυχιοποιήθηκαν να λάβουν είτε πλασίμπο, να μπουν σε παρακολούθηση, η ορμονοθεραπεία αν ήταν φυσικά ορμονοευαίσθητες, ή να πάρουν ένα φάρμακο το οποίο το γνωρίσαμε από πρώτα στον καρκίνο των οθικών, το Olaparib. Πρόκειται για ένα PARP αναστολέα. Η PARP είναι στην ουσία μια πρωτεΐνη η οποία επιτρέπει την διόρθωση των βλαβών
που συμβαίνουν στη μονή έλικα του DNA. Επομένως, όταν εμείς αναστείλουμε την λειτουργία αυτής της πρωτεΐνης, οι βλάβες στη μονή έλικα περνάνε και στην άλλη έλικα. Έχουμε βλάβες δηλαδή στη διπλή έλικα του DNA και με αυτόν τον τρόπο πεθαίνει, καταστρέφεται το καρκινικό κύτταρο. Η μελέτη έδειξε ότι το να χορηγήσεις επικουρικά για ένα χρόνο ολάπαρη σε αυτές τις γυναίκες, τις BRCA θετικές υψηλού κινδύνου, έχει σημαντικό όφελος και στην επιβίωση χωρίς υποτροπή της νόσου, αλλά και στη συνολική επιβίωση. Με κυριότερη ανεπιθύμητη ενέργεια, για όσους ειδικά το έχουμε δουλέψει αυτό το φάρμακο, γνωρίζουμε ότι το σημαντικότερο πρόβλημα είναι η ανεμία και μάλιστα ήταν και η μόνη παρενέργεια grade 3 που σε κάποιες περιπτώσεις μας οδηγεί ακόμα και στη διακοπή του φαρμάκου. Τώρα τρέχουν αρκετές μελέτες, δεν ξέρω ίσως να τα έχετε ακούσει, με κάποιους καινούριους παράγοντες, τα καινούργια search. Δεν έχω ακόμη να σας πω δεδομένα, απλά έτσι το παρουσιάζω γιατί είναι κάτι που εμείς περιμένουμε με αγωνία. Ελπίζω σε κάποιο χρονικό διάστημα, έχουν ήδη ολοκληρωθεί κάποιες από αυτές και περιμένουμε να ανακοινωθούν τα αποτελέσματα. Πρόκειται δηλαδή για νέα δεδομένα όσον αφορά την ορμονοθεραπεία. Δεν θα σταθώ όμως παραπάνω γιατί δεν έχω στην ουσία κάτι να σας πω. Τώρα θα περάσουμε στον HER2 καρκίνο του μαστού. Όπως είπα, αντιστοιχεί στο 20 περίπου % των ασθενών με καρκίνο μαστού. Η ιστορία του ξεκινά από πολύ παλιά, από το 1984, όταν ανακαλύφθηκε το HER2 ογκογονίδιο, ενώ 3 χρόνια αργότερα ο Ντένις Λέιμον συνδύασε την υπερέκφραση αυτού του γονιδίου με κακή πρόγνωση, με επιθετική νόσο. Βέβαια από τότε έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Στο συγκεκριμένο υπότυπο ίσως και να έχουμε τις πιο εντυπωσιακές εξελίξεις και έχουμε φτάσει πλέον στο σημείο σήμερα να έχουμε τα καλύτερα φάρμακα για το συγκεκριμένο υπότυπο και μάλιστα οι γυναίκες με μεταστατικό HER2 καρκίνο του μαστού ζουν πλέον περισσότερο από κάθε άλλη γυναίκα. Δηλαδή θεωρώ ότι αν ένας ογκολόγος μπορούσε να επιλέξει τι θέλει να αντιμετωπίσει, θα θέλαμε να αντιμετωπίσουμε όλοι τον HER2 καρκίνο του μαστού. Όλα ξεκίνησαν το 2000 με το τραστούσμα, το γνωστό Herceptin, το οποίο είναι ένα φάρμακο που πραγματικά άλλαξε τη δυσμενή πρόγνωση αυτής της νόσου. Έκτοτε βλέπετε ότι είχαμε αρκετά νέα φάρμακα, με κορυφαία πάλι στιγμή την τριετία 2019 με 2021, όπου έχουμε την έγκριση επίσης 2 πολύ σημαντικών φαρμάκων. Προς το παρόν είναι εγκεκριμένα μόνο στην μεταστατική νόσο. Βέβαια αυτή τη στιγμή τρέχουν μελέτες και για την πρώιμη νόσο και ίσως είναι πρώτη φορά, έχει ακουστεί σε ογκολογικά συνέδρια, ότι ειδικά με το τραστούσμα Deruxtecan, ένα νέο μόριο, συσσεχωμένο μόριο, ίσως να μπορούμε και να μιλάμε ακόμη και για ίαση σε ασθενείς με μεταστατικό HER2 καρκίνο του μαστού. Εδώ βλέπετε τα εγκεκριμένα φάρμακα για το συγκεκριμένο υπότυπο, εκ των οποίων 4 από αυτά είναι εγκεκριμένα και στην πρώιμη νόσο, το τραστούσμα, το περτούσμα, το neratinib και το TDM1. Θα ξεκινήσω με την νεοεπικουρική θεραπεία. Τι νεότερο έχουμε στην νεοεπικουρική θεραπεία? Η νεοεπικουρική θεραπεία είναι κάτι που τα τελευταία χρόνια πλέον έχει μπει στην καθημερινή κλινική πρακτική και ο λόγος δεν είναι μόνο το ότι μπορούμε να μειώσουμε το μέγεθος του όγκου έτσι, και να έχουμε καλύτερο χειρουργικό αποτέλεσμα και λιγότερη χειρουργική νοσηρότητα, αλλά μας επιτρέπει να θεραπεύσουμε νωρίτερα τις τυχόν μικρομεταστάσεις που ήδη υπάρχουν στο υπόλοιπο σώμα και κάτι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι μας παρέχει πληροφορίες πλέον in vivo για τον όγκο. Μπορούμε να αξιολογήσουμε την ανταπόκριση στη θεραπεία και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε στη συνέχεια να τροποποιήσουμε, ανάλογα δηλαδή με την ανταπόκριση, να τροποποιήσουμε, μάλλον να προσδιορίσουμε ακριβώς πώς θα συνεχίσουμε. Τι θα δώσουμε στην ασθενή, αν θα κάνουμε κλιμάκωση της θεραπείας μετά το χειρουργείο, κλιμάκωση αυτής. Ακριβώς λόγω της νεοεπικουρικής θεραπείας έχουμε επίσης έναν νέο βιοδείκτη που έχει εισαχθεί τα τελευταία χρόνια, την πλήρη παθολογανατομική ύφεση. Πλήρης παθολογανατομική ύφεση εννοούμε ότι μετά από προεγχειρητική θεραπεία ο παθολογανατόμος δεν βρίσκει κανένα καρκινικό κύτταρο ούτε στο μαστό ούτε στη μασχάλη. Και αυτό έχει συνδεθεί
στον καρκίνο, τον χέρτο-θετικό και στον τριπλά αρνητικό καρκίνο του μαστού με καλύτερη πρόγνωση. Εδώ βλέπετε μια τεράστια μετανάλυση 12 μελετών με περίπου 12.000 ασθενείς, που στην ουσία μας έδειξε ότι όταν μετά από ανεπικουρική θεραπεία ασθενείς είχαν πλήρη ύφεση, πλήρη παθολογονατομική ύφεση, είχαν μεγαλύτερη επιβίωση χωρίς υποτροπή της νόσου, αλλά και συνολική επιβίωση. Επίσης, εδώ έχουμε δύο μελέτες που μας έδειξαν ότι θέλανε να δούνε αν προεγχειρητικά δίνουμε μόνο χημειοθεραπεία με το γνωστό trastuzumab ή αν είναι καλύτερα να προσθέσουμε ακόμη ένα μονοκλονικό αντίσωμα, το pertuzumab, ένα φάρμακο το οποίο στοχεύει και αυτό στον χέρι του υποδοχή, αλλά σε άλλο σημείο, σε άλλο επίτοπο. Φάνηκε λοιπόν ότι η διπλή στόχευση είναι καλύτερη, ότι συνδέεται με υψηλότερα ποσοστά πλήρους παθολογονατομικής ύφεσης, οπότε βλέπετε ότι σε όλες τις διεθνείς κατευθυντήριες οδηγίες η σύσταση είναι ότι όταν έχουμε ασθενείς με χέρτο-θετικό καρκίνο του μαστού υψηλού κινδύνου, είναι καλύτερα να ξεκινάμε με προεγχειρητική θεραπεία και να δίνουμε χημειοθεραπεία με διπλή αντιχερτού στόχευση, trastuzumab και pertuzumab. Και όλα είναι πολύ ωραία όταν επιτυγχάνουμε PCR, έχουμε να δώσουμε πάρα πολύ ενθαρρυντικά μηνύματα στην ασθενή. Το πρόβλημα ήταν όταν δεν είχαμε PCR. Μέχρι που ήρθε η συγκεκριμένη μελέτη, μια πολύ ωραία σχεδιασμένη μελέτη, πήρε αυτές τις ασθενείς που χειρουργήθηκαν μετά από προεγχειρητική θεραπεία και δεν είχαν PCR και τις στοιχειοποίησε ή να λάβουν το standard of care που ήταν το trastuzumab ή ένα καινούριο μόριο, ένα συζευγμένο μόριο, τότε ήταν καινούριο, τώρα πλέον δεν είναι, το λεγόμενο TDM1. Τα συζευγμένα μόρια είναι στην ουσία ένα σύμπλεγμα μονοκλονικού αντισώματος του trastuzumab φορτωμένο με χημειοθεραπεία, με αποτέλεσμα το μονοκλονικό αντίσωμα να κουβαλάει και να κατευθύνει τη χημειοθεραπεία απευθείας στα καρκινικά κύτταρα που υπερεκφράζουν το συγκεκριμένο υποδοχέα. Η μελέτη λοιπόν αυτή μας έδειξε ότι αν χορηγήσουμε σε αυτές τις ασθενείς το συζευγμένο μόριο, το TDM1, έχουμε σημαντικό όφελος, έχουμε 50% μείωση του κινδύνου εμφάνισης υποτροπής, βλέπετε μια απόλυτη διαφορά στην τριετία της τάξης του 11,3%. Δεν έχουμε ακόμη αποτελέσματα όριμα και για τη συνολική επιβίωση, όμως υπάρχει και εδώ τάση βελτίωσης της συνολικής επιβίωσης και έχει αλλάξει πλέον το standard of care, οπότε όταν μετά από προεγχειρητική θεραπεία δεν έχουμε PCR, είναι καλύτερο να συνεχίσουμε για 14 κύκλους με TDM1. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, ειδικά και το συζητάμε πάντα στο Ογκολογικό Συμβούλιο, ότι είναι πολύ σημαντικό αυτές οι γυναίκες να ξεκινάνε με προεγχειρητική θεραπεία, γιατί μας δίνεται αυτή πολύ χρήσιμη πληροφορία και μπορεί μετά να πάρουν ένα φάρμακο που πραγματικά θα έχουν όφελος θα τους μειώσει τον κίνδυνο υποτροπής, τον κίνδυνο εμφάνισης υποτροπής της νόσου. Τώρα, όσον αφορά την επικουρική θεραπεία, το νεότερο δεδομένο στον χέρτο-θετικό καρκίνο του μαστού το έχουμε από τη μελέτη Affinity, η οποία τυχιοποίησε τους ασθενείς να πάρουν μετά το χειρουργείο είτε χημειοθεραπεία με trastuzumab είτε χημειοθεραπεία με διπλή στόχευση. Ήταν λογικό η διπλή στόχευση να μελετηθεί και στην επικουρική θεραπεία, διότι μας έδωσε πολύ καλά αποτελέσματα και στη μεταστατική νόσο αλλά και στην επικουρική θεραπεία που σας έδειξα προηγουμένως. Η μελέτη ήταν θετική και κάποιος θα μπορούσε να σταματήσει εδώ. Όπως βλέπετε όμως, αυτή η μελέτη δέχτηκε πολύ κριτική, γιατί ναι μεν υπήρχε στατιστική διαφορά, αλλά κλινικά η διαφορά δεν ήταν σημαντική. Από τις υποαναλύσεις όμως που ακολούθησαν στη συνέχεια και μετά από 8 χρόνια παρακολούθησης, ενώ πράγματι η διαφορά στο γενικό πληθυσμό είναι της τάξης του 2,5%, όταν πάμε και δούμε τις ασθενείς που έχουν θετικούς λεμφαδένες, η διαφορά αυτή φτάνει στο 5% και αυτό είναι κλινικά σημαντικό. Ενώ αντίθετα δεν βλέπουμε καμία διαφορά στους ασθενείς με αρνητικούς λεμφαδένες. Οπότε, και εδώ έχει αλλάξει το standard of care και όταν σε μια γυναίκα μετά από το χειρουργείο, χέρτο-θετική, βρούμε θετικούς λεμφαδένες, συνεχίζουμε με διπλή στόχευση. Αν είναι αρνητικοί λεμφαδένες δεν υπάρχει λόγος να προσθεθεί το pertuzumab, συνεχίζουμε μόνο με trastuzumab. Επίσης δεν έχουμε δεδομένα για τη συνολική επιβίωση και κάτι πολύ σημαντικό που έτσι μας απασχολεί είναι ότι η διπλή στόχευση δεν αύξησε τα ποσοστά καρδιοτοξικότητας. Όπως γνωρίζουμε, οι αντιχερτού παράγοντες, το κυριότερο πρόβλημα είναι η αναστρέψιμη βέβαια καρδιοτοξικότητα. Δεν είχαμε περαιτέρω πρόβλημα.
Και θέλω πλέον να σας πω ότι τα δύο φάρμακα αυτά, το τραστούσιμο και το περτούσιμο, υπάρχουν πλέον σε μία ενιαία μορφή, η οποία μπορεί να χορηγηθεί ενδομυϊκά μέσα σε 5 λεπτά. Έτσι δεν χρειάζεται δηλαδή φλεβοκέντηση και μεγάλο χρόνο παραμονή στο νοσοκομείο, κάτι πάρα πολύ σημαντικό και για τους ασθενείς μας, αλλά και για τους γιατρούς και κυρίως τους νοσηλευτές. Και θα ολοκληρώσω με τον τριπλά αρνητικό καρκίνο του μαστού. Ο τριπλά αρνητικός καρκίνος του μαστού, όπως είπα και στην αρχή, είναι ο πιο επιθυμητικός καρκίνος. Έχει το χαρακτηριστικό ότι εμφανίζεται κυρίως σε νεότερες γυναίκες, κάτω των 40 ετών και μάλιστα επίσης έχει το χαρακτηριστικό ότι κάνει πρώιμες υποτροπές. Δηλαδή η υποτροπή θα εμφανιστεί συνήθως μέσα στα πρώτα 1 έως 3 χρόνια. Ακολουθεί οξεία ελάττωση της πιθανότητας υποτροπής, ενώ σπάνια έχουμε υποτροπές στα 8 και 10 χρόνια που βλέπουμε με τον ορμονοευαίσθητο καρκίνο. Και επίσης ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι ότι έχουμε επιθετική υποτροπή, συνήθως δηλαδή έχουμε σπλαχνικές μεταστάσεις και όχι οστικές. Εδώ το νεότερο δεδομένο στην πρώιμη νόσο είναι η ανοσοθεραπεία. Τώρα, το σκεπτικό πίσω από τις έρευνες που ασχολήθηκαν με την αποτελεσματικότητα της ανοσοθεραπείας στον τριπλά αρνητικό καρκίνο του μαστού είναι ότι οι όγκοι αυτοί παρουσιάζουν αυξημένο ποσοστό διήθησης των καρκινικών κυτάρων, του όγκου από λεμφοκύτταρα, εκφράζουν σε υψηλότερο ποσοστό έναν βιοδείκτη, το PDL1, που σε εμάς είναι γνωστός και από άλλους όγκους και στην ουσία όταν είναι αυξημένος μας δείχνει ότι οι ασθενείς αυτοί μάλλον θα πάνε καλύτερα με την ανοσοθεραπεία και επίσης χαρακτηρίζεται και από υψηλότερη υγειονομική αστάθεια, δηλαδή έχει υψηλότερο φορτίο μεταλλάξεων, που επίσης για μας είναι ένας δείκτης που μας δείχνει ότι ίσως αυτοί οι ασθενείς θα πάνε καλύτερα με την ανοσοθεραπεία. Εδώ τα δεδομένα αφορούν επίσης την νοεπικουρική θεραπεία, όπου μαζί με τη χημειοθεραπεία πλέον έχει πάρει έγκριση η συγχορήγηση και της ανοσοθεραπείας, συγκεκριμένα του πεμπρολίζουμα. Η έγκριση στηρίχθηκε σε αυτή τη μελέτη, την Keynote 522, όπου ασθενείς με τριπλά αρνητικό καρκίνο του μαστού, οποίοι είχαν νόσο είτε είχαν διθυμένους λεμφαδένες ή ο όγκος τους ήταν πάνω από 2 εκατοστά, ανεξάρτητα από την κατάσταση των λεμφαδένων. Χωρίστηκαν σε 2 ομάδες, οι μισοί πήραν την κλασική χημειοθεραπεία, οι άλλοι μισοί πήραν συνδυασμό ανοσοθεραπείας-χημειοθεραπείας και φάνηκε ότι ο συνδυασμός αύξησε σημαντικά τα ποσοστά πλήρους παθολογανατομικής ύφεσης που ήταν και το πρωτεύον καταληκτικό σημείο. Και μάλιστα τα αύξησε κατά 14%. Επίσης φάνηκε ότι είχαν όφελος όλοι οι ασθενείς ανεξάρτητα από το αν εκφράζουν τον βιοδείκτη που ανέφερα προηγουμένως στο PDL1. Οπότε η έγκριση είναι ανεξάρτητη από αυτό το βιοδείκτη και το τονίζω γιατί στη μεταστατική νόσο τα πράγματα είναι διαφορετικά. Επίσης φάνηκε ότι οι ασθενείς αυτοί είχαν καλύτερο EFS, Event Free Survival, με την ανοσοθεραπεία. Είχαμε όφελος και στη συνολική επιβίωση και κάτι πολύ σημαντικό είναι εδώ, βλέπετε ότι έχουμε σημαντικά υψηλότερα ποσοστά PCR με την ανοσοθεραπεία, αλλά και στους ασθενείς οι οποίοι δεν είχαν PCR, είχαν με σαφώς καλύτερο event free survival, δηλαδή επιβίωση χωρίς υποτροπή. Φαίνεται δηλαδή ότι η ανοσοθεραπεία βοηθάει ανεξάρτητα από το αν επιτυγχάνεται πλήρης παθολογανατομική ύφεση ή όχι. Και θα ολοκληρώσουμε ακόμη μία πληροφορία. Αυτή είναι μια πιο παλιά μελέτη, που είναι βέβαια κάτι που το χρησιμοποιούμε. Όταν δεν έχουμε PCR σε ασθενείς με τριπλά αρνητικό καρκίνο του μαστού, η μελέτη αυτή, η CREATE-X, είχε πάρει αυτούς τους ασθενείς και τους είχε χορηγήσει για 8 μήνες επιπλέον χημειοθεραπεία, καπεσινταμπίνη. Και φάνηκε ότι οι ασθενείς ότι είχαμε όφελος και στο PFS και στη συνολική επιβίωση και το όφελος ήταν κυρίως για τις ασθενείς με τριπλά αρνητική νόσο. Τώρα στην καθημερινή πρακτική, επειδή πλέον όταν κάνουμε προεγχειρητική θεραπεία μετά, ανεξάρτητα από το αν έχουμε PCR ή όχι, πρέπει να συνεχίσουμε για 9 κύκλους με ανοσοθεραπεία, τίθεται το ερώτημα αν θα πρέπει να τους δώσουμε και καπεσινταμπίνη που είχε δείξει όφελος στην επιβίωσή τους και στο disease free survival. Δεν υπάρχουν δεδομένα έτσι ακόμη,
αποτελεσματικότητας. Είναι όμως κάτι που πολλές φορές οι περισσότεροι, θεωρώ, ογκολόγοι το κάνουν, δηλαδή συγχορηγούν ανοσοθεραπεία με καπεσινταμπίνη εφόσον έχουμε δεδομένα ασφάλειας. Αυτά είχα να σας πω. Κουράσω άλλο.